Πάμε σήμερα να φτιάξουμε το πιο αρωματικό και νόστιμο νηστίσιμο γιουβέτσι. Ζουμερό κλιθαράκι, σωστά σοταρισμένα μανιτάρια και μπαχαρικά που απογειώνουν τη γεύση. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο στο κανάλι μου. Ξεκινάμε καθαρίζοντας τα μανιτάρια. Έχω 500 γραμμάρια πορτομπέλο. Με ένα κουτάλι θα καθαρίσω το εσωτερικό σκούρο μέρος από το μανιτάρι. Αφού έχουμε καθαρίσει το εσωτερικό, πάμε να βγάλουμε και τη φλούδα, την εξωτερική. Και έπειτα θα κόψω τα μανιτάρια σε μικρές μπουκίτσες. Θα σοτάρουμε πρώτα τα μανιτάρια για να δώσουμε μια βαθιά γεύση. Θα ρίξω 3 κουταλιές σούπα σε ελαιόλαδο. Θα ρίξω τα μανιτάρια μου. Θα τα σοτάρω πάρα πολύ καλά μέχρι να πάρουν ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα και να βγάλουν τα υγρά τους. Πάμε τώρα να το αφαιρέσουμε σε ένα πιάτο. Κοιτάξτε πόσο ωραία σοταρισμένο είναι, έτσι. Δεν έχει βράσει καθόλου, έχει γυαλίσει και έχει βγάλει τα αρώματά του. Στο ίδιο σκεύος χαμηλώνω τη θερμοκρασία και θα ρίξω 2 κουταλιές σούπα σε ελαιόλαδο. Έχω κόψει 2 μέτρια κρεμμύδια σε χοντρά κομμάτια. Θα τα σοτάρω μέχρι να γυαλίσουν περίπου 2-3 λεπτά. Μία σκελίδα σκόρδο ψιλοκομμένη, ένα κουταλάκι του γλυκού πελτέ. Θα το τσιγαρίσω και αυτό για κανένα λεπτό να βγάλει τα αρώματά του. Και σε αυτό το σημείο θα σβήσω με κόκκινο κρασί 125 ml ή μισή κούπα. Θα το αφήσω να εξατμιστεί το αλκοόλ περίπου κάνα τετράλεπτο να βγάλει τα αρώματά του. Ήδη έχει ξεκινήσει δηλαδή και βγάζει τα αρώματά του. Θα ρίξω 400 γραμμάρια ντομάτα κονκασέ, 3-4 κόκκους μπαχάρι, ένα κουταλάκι του γλυκού θυμάρι, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, φρεσκοτριμμένο πιπέρι και 2 φύλλα δάφνης. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Θα επιστρέψω μέσα τα μανιτάρια και σε αυτό το σημείο θα ρίξω 750 γραμμάρια ζωμό λαχανικών ή 3 κούπες. Πολύ ωραία, και σε αυτό το σημείο θα κλείσω με το καπάκι και θα το αφήσω να σιγοβράσει για περίπου 10 με 15 λεπτά. Έχουν περάσει 15 λεπτά, θα αφαιρέσω το καπάκι και θα ρίξω 300 γραμμάρια κρυθαράκι μέτριο ή μία μισή κούπα. Ανακατεύω ανατακτά χρονικά διαστήματα για να μην μας πιάσει το κρυθαράκι κάτω στον πάτο. Το κρυθαράκι θέλει περίπου 12 με 15 λεπτά για να γίνει. Αν χρειαστεί θα συμπληρώσετε με βραστό νερό. Σε αυτό το σημείο θα αφαιρέσω και τις δάφνες. Το γιουβέτσι μας είναι έτοιμο. Θα σβήσω τη φωτιά και θα το αποσύρω και θα το αφήσω να ξεκουραστεί για τουλάχιστον 3 με 4 λεπτά. Δείτε πως είναι το κρυθαράκι, πως έχουν δέσει όλα μαζί. Το ζουμάκι μην το φοβάστε, θα το τραβήξει το κρυθαράκι και θα γίνει ένα πάρα πολύ ωραίο σωστό χύλωμα. Και τέλος, πριν σερβίρω, λίγο ψιλοκομμένο μαϊντανό. Μυρίζει απίστευτα και φαίνεται εκπληκτικό. Άλλο ένα βίντεο φίλου μου έχει τελειώσει. Θέλω όλοι να φτιάξετε αυτό το νηστίσιμο γιουβέτσι μανιταριών γιατί είναι απλά πεντανόστιμο. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.